Γεια σας παιδιά, λοιπόν έχουμε εδώ πάρει τα GLX σήμερα και έχουμε και αυτόν εδώ. Θα παρουσιάσουμε σήμερα δύο GLX που έχουμε στο χωριό. Για πες το δικό σας, το δικό σου. Τι έχει αυτό? Για πες μας λίγο τι έχει το μηχανάκι, τι είναι, πόσο χιλιοστά και τέτοια πράγματα. Τεχνικά προβλήματα έχει. Για πες. Περιμέντε. Όχι αυτό, όχι αυτό. Α, όχι αυτό. Ναι. Δεν μπορεί να τελικά μου φορά. Ναι, αυτά. Και το άλλο τι έχει? Το άλλο τι είναι, το άλλο φοράει. Ξέρω τι φοράει. Ξέρεις εσύ, δικό σου είναι και αυτό. Οπότε έχω μάθει φοράει ένα racing 190 από τη βλέπω εδώ πέρα από την κεφαλή. Ναι. Είναι KSR όλο εδώ. Και το πίσω πρέπει να φοράει και κάβα. Πόσο χιλιοστά όμως? 62. Να, οκ. Το ποδόφρονο τώρα δεν ξέρω, δουλεύει. Όποτε Κάνει θέλει. μια ζέμπη χρυσοτάμπελ. Δεν έχει στο τάμπελ, ρασιμή είναι. Χρυσοτάμπελ είναι. Ρασιμή είναι. Μην μιλάς, δεν τη βλέπω εγώ. Γαβό είμαι. Έχει ένα ωραίο κύφτρος άλλος. Ναι. Έχει, αλλά δεν θέλει. Ναι. Δεν έχει άτμιση από κάτι σανίδια. Δεν έχει άτμιση, είναι ταμπέλα. Είναι πινακίδα. Εγώ δεν έχω γι' αυτό, δεν ξέρω που κάμπες τη λένε. Εδώ πέρα έχουμε μια VPR, ωραία. Καλκουλάτερ 25. Εγώ φοράω 92. Και έχουμε Playboy και στο ένα, αλλά και στο άλλο. Για να δείτε ότι είναι Playboy όλα. Αλλά το καλύτερο δεν έβαλες. Αγιά, ποιο? Να δείχνουμε τώρα, μην κάνουμε αλλαγές. Ποιο, τι? Εντάξει. Εντάξει, έχουμε και εδώ πέρα το κολοδάχτυλο πάντα. Και εγώ έχω την δικιά μου σιρήνα. Εδώ για να φοράμε, εντάξει φοράμε λιφάν και δύο και έχουμε Honda πάνω. Honda ο ένας, Honda ο άλλος και φοράμε λιφάν. Τα κεκάβα πάντα, πάντα τα κεκάβα. Ρόδες πίσω και δύο, ευτυχώς δεν το βλέπετε αυτή τη στιγμή τα μηχανάκια να πηγαίνουν στον δρόμο και δύο πάνε έτσι οι ρόδες. Θα πας και εσύ έτσι λίγο. Εγώ φοράω φημέ φανάρια και δεν έχω καν φώτα. Μπροστά φρένο το δικό μου, το έχω κάνει σε συμπλέχτη για να πιάνει. Δεν έχω συμπλέχτη, δεν έχω φρένο. Αλλά μωρό. Ο άλλος επίσης έχει μπροστά φρένο, αλλά το μόνο που κάνει είναι απλά να σηκώνεται το μηχανάκι πάνω. Τίποτα άλλο. Φρένα αυτός πάει και εξάτμιση λίγο κάτω μαζί. Εξάρτησε πάει μόνο λίγο. Είναι πολύ ωραία μηχανάκια που είναι και ένα άλλο μαύρο GLX που βγαίνει το καρμπουλατέρ συνέχεια. Αυτό εκεί πέρα το πράγμα φεύγει συνέχεια. Και αυτά. Αυτά εδώ πέρα είχαμε GLX μόνο.